Κάτι που συναντάμε πολύ συχνά μέσα στην ψυχοθεραπεία είναι άνθρωποι που έχουν μάθει να διαχειρίζονται τα προβλήματά τους μόνοι τους και αυτό να το αναπαράγουν και μέσα στη θεραπευτική σχέση. Ενώ έχουν πολύ καλή σχέση με το θεραπευτή τους δηλαδή, να σιωπούν και να αποκρύπτουν πράγματα και συχνά πίσω από αυτό να κρύβεται η πεποίθηση ότι μη γίνω βάρος, μπορώ να τα καταφέρω και μόνος μου. Και αυτό είναι κάτι που έχει αναπτυχθεί από πολύ παλιότερα στην παιδική ηλικία και συνεχίζουν να το αναπαράγουν χωρίς καν να το καταλαβαίνουν τις περισσότερες φορές. Υπάρχει λοιπόν η βαθιά πεποίθηση ότι στα δύσκολα θα είμαι πάντα μόνος μου. Και αυτό βγαίνει και μέσα στην ψυχοθεραπεία. Στη γνωσιακή συμπεριφορική θεραπεία μπορούμε να αναγνωρίσουμε αυτό το μοτίβο, να βγουν στην επιφάνεια αυτές τις πεποιθήσεις, να τσεκάρουμε αν ισχύουν απόλυτα και σιγά σιγά να προσπαθήσουμε να κάνουμε μερικά ανοίγματα ώστε να δούμε μέσα στη θεραπευτική σχέση ότι ο άλλος μπορεί να αντέξει το βάρος μου, μπορεί να είναι εκεί δίπλα μου. Και σιγά σιγά αυτή η πεποίθηση που έλεγε μπορώ, πρέπει να τα καταφέρω μόνος μου, να γίνει σιγά σιγά μπορώ να τα καταφέρω μόνος μου, αλλά μπορώ και να μοιραστώ και να επικοινωνήσω και να δεχθώ στήριξη. Αντωνία Παυτού, κλινική ψυχολόγος, κάνε follow για περισσότερο.